Σήμερα παίζουμε το Wings, παίζουμε ένα παιχνίδι στο Roblox και τώρα πριν ξεκινήσουμε πατήστε like και subscribe και το κούδωνο καπανάκι για να σας έρχονται όλες τις ειδοποιήσεις που κάνω βίντεο. Οκ, τώρα πάμε. Και παιδιά, όποιος ή όποια έχει VIP, please να μου δώσουμε μια εβδομάδα ή μια πάνω. Να, αυτά εδώ εννοώ. Με λένε Edel 373, ok, κάντε με friend για να μου δώσετε VIP. Ok, τώρα περιμένουμε. Please δώστε μου, δεν έχω. Παιδιά, και γράψτε μου στα σχόλια άμα σας αρέσει έτσι όπως έχω ντυθεί τώρα. Εγώ είμαι έτοιμη. Πάμε να ξυπνήσουμε. Να σας δείξω και κάτι. Ένα μυστικό. Να, μπαίνουμε έτσι και είναι εδώ πέρα αυτό το δωμάτιο. Παιδιά, άμα ξέρετε τον κωδικό αυτού μου, γράψτε μου στα σχόλια. Όχι, δεν είναι αυτός. Tetap terlalu besar. Oh, ayah. Ayo. Ayah, ini untuk ayah. Wow. Εγώ είμαι πρώτη. Από μισό. Ayo, kita bersaing. Ok, θα δούμε